Κάθε φορά που χτυπάει αυτό το τηλέφωνο, ένα αγόρι δέχτηκε επίθεση στο σχολείο γιατί φορούσε μάσκαρα. Επιτέλους. Ένα έφηβο άτομο σκέφτεται να κάνει κακό στον εαυτό του, γιατί μέσα του νιώθει κορίτσι. Αμήν. Ένας πατέρας ντρέπεται για την κόρη του, επειδή τα έχει με τη Μαρία. Καιρός ήταν. Ένα γκέι ζευγάρι δέχτηκε επίθεση στο δρόμο, γιατί πιάστηκαν χέρι-χέρι. Πάλι καλά. Κάθε φορά που χτυπάει αυτό το τηλέφωνο, Νιώθουμε ανακούφιση. Γιατί βρήκες τη δύναμη να μιλήσεις. Να μοιραστείς αυτό που σε βαραίνει. Να ζητήσεις βοήθεια. 11528. Το τηλέφωνο που είναι πάντα δίπλα σου. με την υποστήριξη της NYX Professional Makeup.